Γεια σας από το θάλαμο της κυβέρνησης σας, Συμβουλίου Κυβερνητής. Όπως θα διαπιστώσατε, πραγματοποιούμε κύκλους στη λεγόμενη κράτηση πάνω από το ραδιόχημα της Σαντορίνης λόγω της πολύ αυξημένης κίνησης. Στο αεροδρόμιο αυτή τη στιγμή είμαστε νούμερο 4 για προσγείωση. Στα επόμενα 4 λεπτά θα συνεχίσουμε και την κάθοδό μας λοιπόν με τις οδηγίες του έργου ελέγχου της Σαντορίνης για την προσγείωσή μας. Να είστε καλά, τουλάχιστον έχει ωραία θέα από την εξωτερική μεριά τουλάχιστον του αεροσκάφους. Ladies and gentlemen, hello again from the flight deck, your captain speaking, as we are number 4 in sequence for landing.